Για πάμε να δούμε. Ρε τους μαλάκες με τόσο. Βάλ' του φωτιά! Φωτιά! Αμάνικος τώρα! Αμάνικος! Αμάνικο! Ουισκάρες! Ουισκάρες! Φωτιά! Έλα τώρα, πουστιτάρα να καθώ το Χριστό μου! Βάλ' το, κάψω! Ω, έλεγα από εδώ, από εδώ! Μάλιστα έτσι. Ρε μαλάκες. Έλα, εντάξει τώρα. Λελέ! Φωτιά! Θα που κάμισα. Σβήστε ρε μαλάκα. Φέρε το πυροσβεστικό. Έλα, τέλος. Σβήστε μαλάκα. Πλάκωσε το. Σβήστε ρε ηλίθιε. Σβήστε με γενικά μια μαλάκα.